Παπαδόπουλης, Greek Fall Down, Mod 2, The Lab Team. «20 μπάρα, 15 κιλό». Καλά θα πατήσεις. Αρχίζω μένα, έτσι. Σε 5 μπαίνει, σε 5. Πάτα. 3, 2, 1, πάμε. 1, 2, 3. Έτσι, μπράβο, μπράβο, χτύπα του. 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πέτα. Μπράβο. 1, 2, 3. Μπράβο, Κώστα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Πέτα. Πάμε 4. 1, 2, 3, 4. Μπράβο. 1, 15 είσαι. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Μπράβο, 5. 1, 2, 3, 4, 5. Μπράβο. Μπράβο, Κωστή. Το 1,40 είμαστε, Κώστα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Πάμε, πάμε, 6. Πάμε, Κώστα. 1, 2, 3, Μπράβο. 4. Πάμε, πες, πες. Ηρέμης, άστο, καλά είναι. Μην τον πιέζει. 4. Χτύπα, βάλε πόδια. 7, 8, 9. Κώστα, 4 και 3. Εντάξει, 4 και 3. Όχι, όχι, butterfly, butterfly. 4 και 3. Εντάξει, πάμε, 4. Ξεκουράσου. Τίναξε χέρια. Ωραία. Πάμε 3. Μη βιάζεις, έχουμε χρόνο. Πάμε. Μπράβο. 3. Ωραία. Πάμε τώρα. Άλλα γολιάτε. Ράχι πόδια μόνο, χέρια ξεκούραστα. 2, 3, 4, 5. Κώστα, χτύπατη. Πιάσε ΑΒ λαβή. ΑΒ λαβή, πάμε. Μπράβο, έτσι, πάμε. 7, 8, 9. Έλα ρε, πάμε ρε. Ωραία. Ξεκουράσω, άκου λίγο. Θα κάνεις 5 με το ένα β λαβή, 5 με το άλλο β λαβή. Εντάξει. Έχουμε πάρα πολύ χρόνο. 2,5 λεπτά έχουμε, ηρέμηση. Πάμε. 3, 3, 3. 3. Ωραία. Πάμε τώρα άλλες 3. Μόνο εγώ μιλάω, παιδιά. 3 ακόμα, πάμε. Πάμε ρε. Έτσι. Πίναξε χέρια. 2. Ναι, 2, 8. Πάμε. Μπράβο, μπράβο. Πάμε τώρα 5 με το ένα ΑΒ το άλλο β. Στις 5 αλλάζεις. Εντάξει. Χτύπα την παρακάτω. Πόδια, σύντος έξω. Έτσι. Ωραία. Ξεκουράσου, πέτα. Άλλαξε τώρα λαβή. Άλλο χέρι, α, άλλο β. Πάμε. 1, 2, 3, 4. Μπράβο.
Βάλε μαγνησία. Βάλε μαγνησία. Πάμε για 3. Εντάξει. Κώστα. 3. Πάμε. Πάμε θηριωμάτε. Άιντε. Πέσε. Μπράβο. Πάμε 3 ακόμα. Πάμε. Μπράβο. Μη φεύγεις, φεύγεις μακριά. Άλλες 3. Πάμε. Πάμε αγόρι μου, άιντε. Πάμε ρε. Πιάσε μπάρα. Πιάσε μπάρα. 5. Πάμε. 1, 2, 3. Έλα ρε. Άλλη μία. Άλλαξε δηλαδή. Μη φεύγεις μακριά. Πάμε άλλες 5. Και όσες έλξεις βγάλεις. Πάμε. 2. Πάμε ρε. 3. Βάλε πόδια. Πάμε ρε. Άλλη μία. Πάμε. Πάμε ρε. Πιάσ' το μονόσικο. Ό,τι έμεινε. 20 δεύτερα. Πάμε. Ό,τι έχεις. Από τι? 1. Να σώσουμε ό,τι. 2. Μη φεύγεις μακριά. Πάμε. 10 δεύτερα. Πάμε. Άλλη... Πολύ καλά. Εντάξει.